Αλήθεια τώρα, από εδώ θα περάσω και θα πάω στη θάλασσα. Είναι ένα απίστευτο μέρος. Δεν έχω ξανάρθει. Δεν έχω ξανάρθει. Νερά ακούγονται. Από εκεί τρέχουν καλάμια. Καλάμιες. Φαντάζομαι δηλαδή ότι από εδώ βγαίνω. Ξέρω εγώ, μπορεί να είναι και αδιέξοδο. Τι να πω. Γιατί βλέπω. Δες εδώ. Δες εδώ. Κάθισμα. Μια δροσιά εδώ μέσα. Καλοκαίρι μπορεί να έχει και λίγες μύγες. Αλλά είναι πολύ ωραία. Φανταστικά. Και βγήκαμε στη θάλασσα. Πολύ όμορφα. Σε αυτή τη μικρή παραλία θα ξεκινήσω. Πάω μάλλον λίγο αριστερά, εκεί, κάποιες βολές και μετά θα φύγω προς τα δεξιά. Ο καιρός είναι φανταστικός σήμερα, είναι πανέμορφα. Είναι βαθιά. Πάμε στα πιο ρούχα. Με τη γλίτσα. Από πάνω μετά. Αλλά πρέπει να έχω πάει από τώρα από πάνω. Είναι βαθιά ρε. Πού ήρθα? Εδώ είναι βαθιά. Μου τα κέρατα. Τα τράγια είναι βαθιά και είναι γλιστερά. Βλέπω κάτι μελανούρια. Ακολούθησα.
ήταν αυτό που ακολούθησε? Έμοιαζε με μαναλάκι. Ήρθε και έφυγε τόσο αστραπιαία. Ένας αργός. Μικρούλης. Ακολούθησε, χτύπησε πρώτα ένας σαν χάνος ήτανε. Ξαγκιστρώθηκε και μετά ακολούθησαν δύο σαργοί και το πήρε ο ένας. Αλλά είναι μικρούλης. Εκεί ακολουθούν διάφορα. Τώρα δεν ξέρω τι είναι, μικρό ψαρά είναι. Έχει κάτι πάλι σαργουδάκια, κάτι. Μια πέρκα ακολούθησε. Αλλά είναι μικρά. Έχει κάτι ωραία βαθιά νερά μπροστά μου. Και εκεί μια ξέρα. Να ρίξω στα όρια και των δύο και της ξέρας. Θα πάω εδώ πάνω σε αυτό το βράχο και θα ρίξω πάνω από την ξέρα. Εδώ πάνω. Δεν πιστεύω ότι δεν έχει ψάρια.
Οπα! Οπα! Μιλάμε, είναι θηρίο. Το πήρε εδώ μπροστά. Ωρε φίλε. Ήταν ένα τέρας. Ήταν ένα τέρας. Ωρε φίλε. Τι τέρας είναι αυτό ρε. Δεν υπάρχει. Δεν έχω πιάσει μεγαλύτερο σαργό. Τι πράγμα είναι αυτό ρε. Τι κτήνος είναι αυτό. Με γόνο μήνο. Θα σκουπίσω την κάμερα. Δεν υπάρχει το ψάρι, παιδιά. Δεν υπάρχει. Απίστευτο ψάρι. Απίθανο. Και ακολουθούσε άλλος ένας, ήταν πιο μικρός. Ω Παναγία μου. Το ψάρι, εδώ κάνει και λίγο κούρμπα ο βράχος, τέλος πάντων είναι οριακά κάτω από τα 40. 38 εκατοστά, 39, δεν έχει καμία σημασία. Το ψάρι είναι κτήνος, είναι και βαρύ, είναι γομάρι. Δείτε το χέρι μου πάνω του. Δείτε το χέρι μου πάνω του. Δείτε τον ήχη μου δίπλα στο μάτι του. Απίστευτο, απίστευτο. Τα split rings, δείτε πως έγινε. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχει παραμορφωθεί, άνοιξε η σαλαγκιά, έφυγε. Πρέπει να έμεινε μέσα στο στόμα του σαργού. Ναι, η σαλαγκιά έμεινε μέσα στο στόμα του σαργού. Πάω για αλλαγή τεχνητού. Εδώ μέρος φανταστικό. Λίμνες, λίμνες εκεί, δομές. Εδώ. Και έχει και εκεί ένα βράχο με πιο βαθιά νερά. Φανταστικά σημεία. Έχει πάρα πολλούς αργούς. Θα δοκιμάσω μήνο πάλι.
Αυτός είναι ένας πολύ μεγάλος αργός. Δεν ξέρω αν με έχει δει. Θα προσπαθήσουμε να τον ψαρέψουμε. Είναι ακριβώς κάτω από τα πόδια μου, κάτω από την πέτρα εδώ μπροστά μου. Λοιπόν, καθώς τρώω εδώ, κάνω ένα διάλειμμα. Έχω περπατήσει λίγο, αλλά όχι πάρα πολύ, γιατί προσπαθώ να εξερευνήσω κάθε δομή που θα βρω. Θα βγάλω και το καπέλο. Προσπαθώ να εξερευνήσω κάθε δομή που θα βρω. Ψαρεύω με γόνο ψιλοπατωτά, ψαρεύω με μίνους κατά κύριο λόγο, και σε ορισμένες ρηχοτοπιές ή εκεί που έχει πλάκες ρίχνω carbon pencil. Δεν ξέρω αν φάνηκε στην κάμερα. Αρχικά το ψάρι έκανε πάρα πολλές επιθέσεις ψιλοάστοχες. Ήταν αναποφάσιστο. Είχε άλλο ένα ψάρι μαζί του, περίπου 2 τρίτα του μεγέθους του, αρκετά μεγάλο και αυτό, πάνω από 30 εκατοστά, και το κυκλώνανε το τεχνητό και κάνανε πως πάνε να το επιτεθούν. Ας πούμε ότι αυτή η γωνίτσα από το τυροπιτάκι είναι το τεχνητό. Κάναν πως πάνε να το επιτεθούν και στρίβανε. Πηγαίνανε και στρίβανε. Κάνανε αυτό το πράγμα, το κάνανε 3 ή 4 φορές. Εγώ έκανα παύσεις, έκανα ένα απότομο τουιτσάρισμα ώστε να χτυπηθεί το τεχνητό ότι και καλά είναι στη φάση ότι πεθαίνει το ψαράκι, κάνει τις προσπάθειες καθώς βλέπει τα ψάρια να το επιτίθονται. Θεωρώ ότι αυτό το πράγμα τους τράβηξε το ενδιαφέρον και τους έκανε να παραμείνουν στην περιοχή. Μικρά χτυπηματάκια, το τεχνητό έκανε αυτό το απότομο, μετά έκανε παύση και έπεφτε. Μετά όταν κάνανε το ψιλοάστοχο, το ξανακούναγα λιγάκι, έκανε λίγο ακόμα το τεχνητό να φύγει και κάποια στιγμή το πήρε. Το θέμα είναι πώς το πήρε, παιδιά. Δεν το έχω ξαναδεί στο σαργό. Το γόνος μίνου τι μήκος έχει, 5 εκατοστά, 5 κάτι. Παιδιά, το έβαλε όλο μέσα στο στόμα του. Πώς κάνει το λαβράκι που ρουφάει το τεχνητό και το κάνει εισρόφηση. Τεχνητό, σαργός, έκανε αυτό το πράγμα, εξαφανίστηκε το τεχνητό, δεν το έβλεπα και γυρνάει να φύγει με το τεχνητό. Και εκείνη την ώρα τραβάω εγώ το καλάμι. Στην ουσία δεν κάρφωσα, δεν χρειάστηκε να καρφώσω, το τεχνητό είχε πάει μέσα στο στόμα του, οπότε με το τράβηγμα το ελάχιστο οι σαλαγγές και οι δύο καρφώθηκαν μέσα στο στόμα του. Αυτή που ήταν πίσω στην ουρά του τεχνητού καρφώθηκε μέσα στα βράχια και πιο κάτω, και το άλλο εσωτερικά πάλι στα χείλια του, αλλά όχι εξωτερικά, εσωτερικά στα χείλια του. Ήταν απίστευτο ότι έβαλε ολόκληρο τεχνητό μίνου ο σαργός μέσα στο στόμα του. Τόσο μεγάλος ήτανε. Για μένα ο μεγαλύτερος που έχω πιάσει, και μέχρι στιγμής δεν έχω βρει άλλα ψάρια. Βλέπω μεγάλα κοπάδια από σαργούς, αλλά είναι κατά κύριο λόγο μικροί. Κοπάδια με 8 σαργούς, 10 σαργούς ακολουθούν το τεχνητό στο 1 μέτρο, στα 2 μέτρα, όλο μαζί το κοπάδι. Κάνουν κάποιες ψιλοκινήσεις να επιτεθούν, αλλά δεν επιτίθονται. Ούτως ή άλλως είναι μικροί, είναι γύρω μέχρι 20 εκατοστά σαργή. Τώρα εδώ πριν λίγο είδα ένα μεγάλο που ακολούθησε στο μπατζάο, αλλά ήταν μπροστά στα πόδια μου στην ουσία. Δεν μπορούσα να παίξω πολύ με το τεχνητό. Είχε και άλλα μικρόψαρα, είχε κάτι πέρκες, κάτι τέτοια. Προσπαθούσα να τις αποφύγω, να μην χτυπήσουν αυτές το τεχνητό. Ο σαργός ανέβηκε πολύ κοντά. Δεν με είδε γιατί παρέμεινε στην περιοχή. Κατέβηκε κάτω από το βράχο, έκανε 2-3 κύκλους
αλλά δεν μπόρεσα να τον ξαναδελεάσω. Έριξα μετά και γόνο πλανάκι. Έπαιξα λίγο πιο πατωτά, αλλά πήγε κάπου παραδίπλα. Τώρα θα φάω, θα κάνω ένα διαλυματάκι και θα βγω λίγο μετά πάλι κοντά εδώ σε αυτή την περιοχή που έριξα και πριν, να ξαναρίξω, μήπως και είναι εδώ στην περιοχή και τον τραβήξω και τον πιάσω. Αυτός ήταν καλός, ήταν πάνω από 30 εκατοστά ο σαργός. Ωραίος. Τέλος πάντων, αυτά. Ελπίζω να πιάσω κάτι ακόμα. Δύσκολη μέρα, δεν μ' αρέσει όταν είναι έτσι ο καιρός, δεν μ' αρέσει όταν η θάλασσα είναι γυαλί. Θέλω να κάνει λίγο ρεντίνα. Δεν ξέρω, έχει ψάρια αλλά δεν κυνηγάνε. Αυτό. Α δούμε. Μου τρίψε το παράμαλο ρε παιδιά η βρωμιάρα, πήγε κάτω από το βράχο. Πω. Μου το έκανε το παράμαλο. Έπαιξε μουσική το παράμαλο. Ωρε μια τσιπούρα. Πω. Φίλε, το ψάρι ήταν εύκολα 1 κιλό. Μελανούριον. Ωραίο μελανούριον. Ωραίο κομμάτι. Τα είχα δει και νωρίτερα. Κάτσε καλά. Πήγε βρε προς τα πάνω. Να το μελανούρι. Άλλο ένα ωραίο μελανούρι.
Τι είναι αυτό, ρε? Χτύπησε και πριν. Μελανόρι, πιάστηκε από το πλάι. Πολύ μικρό. Στο καλό του. Κάτσε βρε, ας απελευθερώσω βρε. Κάτσε. Ηρέμησε. Άιντε, μπράβο. Χτύπησε και πριν με το που έσκασε κάτω.